Λοιπόν, γεια σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια σούπερ δύναμη και το απίστευτο είναι ότι τη βλέπουμε κυριολεκτικά παντού γύρω μας. Στα πάρκα, στις αυλές μας, ακόμα και σε εκείνη τη μικρή γλάστρα στο μπαλκόνι. Μιλάω φυσικά για την τρομερή ικανότητα που έχουν τα φυτά να μαγειρεύουν μόνα τους το φαγητό τους. Απίστευτο, έτσι. Σκεφτείτε το λίγο. Εμείς όταν πεινάσουμε, πάμε στο ψυγείο. Ένα λιοντάρι κυνηγάει. Ένα δέντρο όμως, μια μαργαρίτα, τι κάνει? Πώς τρώει? Έχει στόμα που δεν βλέπουμε? Αυτό ακριβώς το μεγάλο μυστήριο θα λύσουμε σήμερα. Για να καταλάβουμε πώς γίνεται αυτό, η καλύτερη εικόνα που μπορούμε να έχουμε είναι ένα εργοστάσιο. Ναι, καλά ακούσατε. Ας φανταστούμε κάθε φυτό σαν ένα μικροσκοπικό, αλλά απίστευτα έξυπνο εργοστάσιο. Ένα εργοστάσιο που δουλεύει χωρίς σταματημό για να παράγει όλη την ενέργεια που χρειάζεται για να ζήσει και να μεγαλώσει. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά μαγικά. Σκεφτείτε το. Όλα τα άλλα ζωντανά πλάσματα ψάχνουν την τροφή τους. Τα φυτά? Όχι. Τα φυτά είναι η απόλυτη σεφ του πλανήτη. Είναι σαν να παίρνουν τρία απλά καθημερινά υλικά, τον ήλιο, τον αέρα και το νερό και μπαμ, τα μετατρέπουν στο δικό τους σπιτικό φαγητό. Αυτή η απίστευτη διαδικασία λοιπόν έχει και ένα όνομα. Λέγεται φωτοσύνθεση. Βασικά, αυτό που μας λέει η λέξη είναι ότι τα φυτά χρησιμοποιούν την ενέργεια από τον ήλιο για να συνθέσουν, δηλαδή για να φτιάξουν από το μηδέν την τροφή τους. Και αυτή η τροφή είναι κάτι που λέγεται άμυλο. Και για να μην το ξεχάσουμε ποτέ, η ίδια η λέξη μας δίνει την απάντηση. Είναι πανεύκολο. Ας τη σπάσουμε στα δύο. Φωτό από το φως και σύνθεση που σημαίνει φτιάχνω, δημιουργώ. Άρα, φωτοσύνθεση, δημιουργία με τη βοήθεια του φωτός. Τόσο απλό. Ωραία, όλα καλά μέχρι εδώ. Αλλά υπάρχει ένα μεγάλο ερώτημα. Πώς ακριβώς πιάνουν το φως του ήλιου? Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι το μαγικό συστατικό. Λέγεται χλωροφύλλη. Είναι αυτή ακριβώς η ουσία που δίνει στα φύλλα το πράσινο χρώμα τους. Σκεφτείτε την σαν ένα εκατομμύριο μικροσκοπικά ηλιακά πάνελ πάνω σε κάθε φύλλο, που απορροφούν όλη την ενέργεια του ήλιου. Και το πιο αστείο, την ίδια αυτή ουσία τη βρίσκουμε μερικές φορές σε τσίχλες και οδοντόκρεμες. Ναι, αλήθεια. Λοιπόν, ώρα να μπούμε στην κουζίνα του φυτού. Ποια είναι επιτέλους αυτή η μυστική συνταγή? Πάμε να δούμε βήμα-βήμα τα υλικά και την εκτέλεση. Έτοιμοι, πάμε. Βήμα πρώτο. Οι ρίζες, λες και έχουν ένα αόρατο καλαμάκι, ρουφάνε νερό από το χώμα. Βήμα δεύτερο. Τα φύλλα αναπνέουν από τον αέρα ένα αέριο που λέγεται διοξίδιο του άνθρακα. Βήμα τρίτο. Η superstar μας, η χλωροφύλλη, πιάνει τις ακτίνες του ήλιου. Και, μεγάλο φινάλε, το εργοστάσιο, δηλαδή το φύλλο, ανακατεύει όλα αυτά τα υλικά μαζί και έτοιμο το φαγητό, το άμυλο που του δίνει ενέργεια. Μισό λεπτό όμως. Είπαμε ότι αναπνέουν τον αέρα. Πώς γίνεται αυτό? Εδώ είναι το μυστικό. Αν κοιτούσαμε ένα φύλλο με ένα πάρα πολύ δυνατό μικροσκόπιο, θα βλέπαμε ότι είναι γεμάτο με μικροσκοπικές τρυπούλες, σαν μικρά στοματάκια. Γι' αυτό και οι επιστήμονες τα ονόμασαν στόματα. Από εκεί μέσα λοιπόν, το φυτό ρουφάει όλο το διοξίδιο του άνθρακα που χρειάζεται. Η ιστορία μας όμως δεν τελειώνει εδώ, γιατί η φωτοσύνθεση δεν είναι καλή μόνο για τα φυτά. Κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας, το φυτό απελευθερώνει κάτι σαν απόβλητο. Μόνο που αυτό το απόβλητο είναι το πολυτιμότερο δώρο για εμάς και για όλη τη ζωή στον πλανήτη. Και ξέρετε κάτι? Αυτό το ανακαλύψαμε πριν από πάρα πολλά χρόνια. Το 1772, ένας τύπος, ένας ερευνητής που τον έλεγαν Joseph Priestley, έκανε ένα πανέξυπνο πείραμα και κατάλαβε ότι τα φυτά κυριολεκτικά καθαρίζουν τον αέρα και βγάζουν κάτι που μας επιτρέπει να ζούμε. Κοιτάξτε τι σκαρφίστηκε. Πήρε ένα γυάλινο βάζο και έκλεισε μέσα ένα ποντικάκι. Μετά από λίγο, φτωχό το ποντίκι λιποθύμησε. Λογικό, του τελείωσε ο αέρας. Μετά έκανε το ίδιο μόνο με ένα φυτό. Το φυτό μια χαρά, συνέχιζε να ζει. Και τώρα έρχεται η μεγάλη αποκάλυψη. Έβαλε μέσα στο βάζο και το ποντίκι και το φυτό μαζί. Και μαντεύστε, το ποντίκι επέζησε. Γιατί? Γιατί το φυτό παρήγαγε συνέχεια φρέσκο οξυγόνο για να αναπνέει. Και μιας και μιλάμε για οξυγόνο, κρατήστε αυτόν τον αριθμό. 50%. 50%. Τι μπορεί να σημαίνει άραγε? Σας λέω από τώρα, η απάντηση για το από πού προέρχεται το μισό οξυγόνο ολόκληρου του πλανήτη θα σας αφήσει με το στόμα ανοιχτό. Γιατί δεν προέρχεται μόνο από τα δέντρα στα δάση? Όχι.
Το μισό οξυγόνο της γης, ολόκληρο το 50%, φτιάχνεται μέσα στις θάλασσες και τους ωκεανούς. Από τι? Από δισεκατομμύρια μικροσκοπικούς αόρατους οργανισμούς που λέγονται φυτοπλακτών. Αυτοί οι μικροί ήρωες που ούτε καν τους βλέπουμε, κάνουν και αυτή φωτοσύνθεση και μας δίνουν κυριολεκτικά τη μισή μας ανάσα. Λοιπόν, μάθαμε πώς τα φυτά φτιάχνουν το φαγητό τους και το οξυγόνο μας. Τώρα όμως ετοιμαστείτε για μια μικρή ανατροπή. Γιατί τα φυτά δεν κάνουν μόνο φωτοσύνθεση, κάνουν και κάτι ακόμα, κάτι που κάνουμε και εμείς όλη την ώρα. Αναπνέουν. Και αυτή η διαδικασία είναι σχεδόν το ακριβώς αντίθετο της φωτοσύνθεσης. Πάμε να τα βάλουμε κάτω για να δούμε τις διαφορές. Η φωτοσύνθεση, το μαγείρεμα δηλαδή, γίνεται μόνο την ημέρα γιατί χρειάζεται φως. Το φυτό παίρνει διοξίδιο του άνθρακα και βγάζει οξυγόνο. Η αναπνοή, από την άλλη, γίνεται συνέχεια και μέρα και νύχτα, ασταμάτητα. Εδώ το φυτό κάνει ό,τι και εμείς. Παίρνει οξυγόνο και βγάζει διοξίδιο του άνθρακα. Γιατί το κάνει αυτό? Για να κάψει την τροφή που έφτιαξε και να πάρει ενέργεια. Ακριβώς όπως εμείς. Και αυτό τώρα μας φέρνει σε έναν πολύ διάσημο μύθο. Σίγουρα τον έχετε ακούσει. Μην κοιμάσαι με φυτά στο δωμάτιο γιατί τη νύχτα σου παίρνουν το οξυγόνο. Ισχύει κάτι τέτοιο? Είναι όντως επικίνδυνο? Πάμε να δούμε την αλήθεια. Η απάντηση είναι ένα τεράστιο κατηγορηματικό όχι. Είναι απλά ένας μύθος. Ναι, το φυτό παίρνει λίγο οξυγόνο τη νύχτα, αλλά η ποσότητα είναι τόσο μικρή που δεν συγκρίνεται καν. Σκεφτείτε το, ένα μικρό γατάκι που κοιμάται στο δωμάτιο χρησιμοποιεί πολύ περισσότερο οξυγόνο από ένα φυτό. Άρα, κανένας απολύτως κίνδυνος. Λοιπόν, για να κάνουμε μια γρήγορη σούμα, τι κρατάμε από όλα αυτά? Πρώτον, τα φυτά είναι οι δικοί μας σεφ. Φτιάχνουν μόνα τους φαγητό με τη φωτοσύνθεση. Δεύτερον, τα υλικά τους είναι πανεύκολα. Ήλιος, νερό και αέρας. Τρίτον, και το πιο σημαντικό, μας χαρίζουν το οξυγόνο που μας κρατάει ζωντανούς. Και τέταρτον, ας μην το ξεχνάμε, αναπνέουν και αυτά όπως ακριβώς και εμείς. Και φτάνοντας στο τέλος, ας κρατήσουμε μια τελευταία σημαντική σκέψη. Αφού λοιπόν τα φυτά κάνουν όλη αυτή τη δουλειά, αφού φτιάχνουν το φαγητό τους, αλλά ταυτόχρονα και τον αέρα που αναπνέουμε, η ερώτηση είναι απλή. Εμείς, τι μπορούμε να κάνουμε για να τα βοηθήσουμε και να τα προστατεύσουμε? Αξίζει να το σκεφτούμε. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτή την ανάλυση.